Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη νέο βίντεο στο κανάλι μου. Τι αποκαλύπτει η μηνιαία πρόβλεψη αριθμολογίας για τον Οκτώβριο του 2024? Η μηνιαία πρόβλεψη αριθμολογίας για τον Οκτώβριο δίνει την ενέργεια του αριθμού 9 και χαρακτηρίζει τον μήνα ως μήνα ολοκλήρωσης για τους περισσότερους ανθρώπους. Πολλά έργα ή φάσεις στη ζωή μπορεί να φτάσουν στη φυσική τους κατάληξη και είναι μια καλή περίοδος για να θέσετε νέους στόχους και να αναθεωρήσετε τις προτεραιότητές σας. Ο Οκτώβριος θα μπορούσε να φέρει ευκαιρίες για αυτογνωσία και προσωπική ανάπτυξη. Οι σχέσεις μπορεί να επηρεαστούν θετικά, καθώς θα υπάρχει περισσότερη κατανόηση και διάθεση για διάλογο και είναι μια εξαιρετική στιγμή για να επιλύσετε παλιές διαφορές και να εμβαθύνετε τους δεσμούς σας με τους άλλους. Επιπλέον, κάτι πολύ σημαντικό, θα είναι χρήσιμο να αποδεσμευτείτε από περιττές ανησυχίες και συναισθηματικά φορτία. Οι ευκαιρίες στην επαγγελματική επίσης ζωή θα ενισχυθούν, κυρίως μέσω συνεργασιών και δικτύωσης. Το να είστε ανοιχτοί σε νέες προτάσεις θα είναι το κλειδί για την επιτυχία. Και πάμε να δούμε ξεχωριστά την πρόβλεψη για τον καθένα ανάλογα στο προσωπικό έτος που βρίσκεται. Το προσωπικό έτος το βρίσκουμε προσθέτοντας την ημέρα γέννησης, συν το μήνα γέννησης, συν το 2024. Και ο αριθμός που προκύπτει από το 1 έως το 9 είναι ο αριθμός που βρίσκεστε για το 2024, προσωπική σας χρονιά. Αν βρίσκεστε, φίλοι μου, σε προσωπικό έτος με αριθμό 1, προβλέπετε ένας μήνας με έμφαση σε επιχειρηματικές συνεργασίες και γόνιμες συνδέσεις, καθώς και μια φάση όμως παράλληλα ενδοσκόπησης. Υπάρχει πιθανότητα υπερβολικής εξάρτησης από συνεργάτες, κάτι που μπορεί να εμποδίσει την ανεξάρτητη σκέψη. Στην τρίτη εβδομάδα του Οκτωβρίου αναμένεται περίοδος αναστοχασμού για προηγούμενες αποφάσεις. Ο μήνας προσφέρει επίσης ευκαιρίες για επενδύσεις και η προσωπική ζωή θα περιλαμβάνει επικοδομητικές οικογενειακές συζητήσεις. Οι παντρεμένοι επίσης που επιθυμούν παιδί μπορεί να έχουν θετικές εξελίξεις. Αν βρίσκεστε σε προσωπικό έτος με αριθμό 2, φίλοι μου, η πρόβλεψη υποδεικνύει ένα μήνα γεμάτο κοινωνική γοητεία, ευκαιρίες για δικτύωση αλλά και τάση για παρορμητικές δαπάνες. Θα χρειαστείτε κίνητρα για να εργαστείτε πιο αποδοτικά, ενώ θα είναι κατάλληλη περίοδος για καταγισμό ιδεών να έχετε και προσαρμογή σε διαφορετικές απόψεις. Οι πιστικές σας δεξιότητες θα είναι απαραίτητες για την αντιμετώπιση ανταγωνιστών και την υποστήριξη από τους συναδέλφους. Στην ερωτική ζωή, οι ελεύθεροι μπορούν να συναντήσουν κάποιον με ενδιαφέρουσες συζητήσεις, ενώ για τα ζευγάρια ο μήνας ενδείκνυται για διασκέδαση αλλά και ενδυνάμωση της σχέσης. Αν βρίσκεστε, φίλοι μου, σε προσωπικό έτος με αριθμό 3, σύμφωνα με την πρόβλεψη της αριθμολογίας, ο Οκτώβριος θα χαρακτηρίζεται από πρακτικότητα, σταθερότητα και πειθαρχία. Θα υιοθετήσετε μια οργανωμένη ρουτίνα για την σωματική και την ψυχική σας ευεξία, ενώ θα είναι ένας ιδανικός μήνας για να ξεκινήσετε κάτι νέο που σχεδιάζετε με στόχο τη δημιουργία υγερών βάσεων. Στον επαγγελματικό τομέα είναι ευκαιρία να αναλάβετε νέες ευθύνες και να αποδείξετε την αφοσίωσή σας πάνω σε αυτό. Στις σχέσεις, ο σύντροφός σας θα εκτιμήσει τη δέσμευση και την αφοσίωσή σας στη δουλειά σας και θα στηρίξει τους στόχους σας, ενώ οι ελεύθεροι θα ξεπεράσουν ζητήματα εμπιστοσύνης. Αν βρίσκεστε, φίλοι μου, σε προσωπικό έτος με αριθμό 4, ο Οκτώβριος θα είναι ένας μήνας αλλαγών, καινοτομιών και απρόσμενων ευκαιριών. Θα ακολουθήσετε μια δημιουργική προσέγγιση στα έργα σας, κερδίζοντας την προσοχή των ανωτέρων σας. Επιχειρηματικά θα είναι ένας ευνοϊκός μήνας για κέρδη και αύξηση συναλλαγών, ενώ οι αλλαγές στη ρουτίνα θα σπάσουν την μονοτονία. Στις σχέσεις, η επικοινωνία με τον σύντροφο μπορεί να αποκατασταθεί, ενώ οι ελεύθεροι ενδέχεται να γνωρίσουν κάποιον που θα έχουν άμεση σύνδεση. Στη μέση του μήνα θα χρειαστεί να φροντίσετε την ψυχική σας υγεία, αποφεύγοντας τις στρεσογόνες καταστάσεις. Αν βρίσκεστε, φίλοι μου, στο προσωπικό έτος με αριθμό 5, προβλέπετε ένας μήνας αρμονίας, ισορροπίας και υποστήριξης. Στην επαγγελματική ζωή, οι συνάδελφοι θα είναι υποστηρικτικοί και θα βοηθήσουν στην επιτυχή ολοκλήρωση των έργων. Ο μήνας επίσης θα προσφέρει την ευκαιρία να βρείτε ισορροπία ανάμεσα σε εργασία και σε προσωπική ζωή, ενώ θα αφιερώσετε χρόνο σε δραστηριότητες αναψυχής και χόμπι. Στην προσωπική σας ζωή ενδέχεται να προγραμματίσετε οικογενειακές διακοπές,
ενώ οι ελεύθεροι μπορεί να γνωρίσουν κάποιον μέσω του κοινωνικού τους κύκλου. Τα ζευγάρια επίσης ίσως χρειαστεί να αντιμετωπίσουν διαφωνίες λόγω της εμπλοκής τρίτων. Αν βρίσκεστε, φίλοι μου, σε προσωπικό έτος με αριθμό 6, ο Οκτώβριος θα φέρει βαθύτερη αυτοκατανόηση, βελτιώσει στον εργασιακό περιβάλλον και καλύτερα οικονομικά. Σας ενθαρρύνεται να επικεντρωθείτε σε μακροπρόθεσμους στόχους και έργα, αποφεύγοντας την αναζήτηση βραχυπρόθεσμων κερδών. Με τις ηγετικές σας δε ικανότητες θα επιτύχετε τους στόχους σας, ενώ γύρω στα μέσα του μήνα προβλέπετε οικογενειακές δαπάνες. Η συμβουλή είναι να μην δανείζετε χρήματα αυτή την περίοδο. Στην ερωτική ζωή δε, οι ελεύθεροι μπορούν να νιώσουν έντονη ανάγκη για συντροφικές σχέσεις, γενικά για σύντροφο, αλλά αυτό μπορεί να οδηγήσει σε απόγνωση. Δώστε προσοχή στα επίπεδα ενέργειάς σας και ξεκουραστείτε όταν το σώμα σας το απαιτεί. Αν βρίσκεστε, φίλοι μου, σε προσωπικό έτος με αριθμό 7, ο Οκτώβριος χαρακτηρίζεται αποφασιστικότητα, επιχειρηματικές ευκαιρίες και προκλήσεις στην προσωπική ζωή. Επαγγελματικά μπορεί να εμπλακείτε σε ένα σημαντικό έργο που θα ενισχύσει την καριέρα σας, ενώ αν διαχειρίζεστε κάποια επιχείρηση, ενδέχεται να προκύψει μια συμφέρουσα συμφωνία που θα καλύψει τυχόν ζημίες. Προς το τέλος του μήνα χρειάζεται προσοχή σε παρορμητικές δαπάνες. Στην προσωπική ζωή, όσοι βρίσκονται σε σχέση μπορεί να νιώσουν συναισθηματική απόσταση και την ανάγκη ίσως για μοναξιά. Ανήπαντρες γυναίκες καλούνται να είναι προσεκτικές στη δέσμευση. Τέλος, η διαχείριση του άγχους θα είναι πολύ σημαντική κατά τη διάρκεια του μήνα. Αν βρίσκεστε, φίλοι μου, σε προσωπικό έτος με αριθμό 8, ο Οκτώβριος προβλέπεται να είναι ένας μήνας αυτοπεποίθησης, έκφρασης και μεταμόρφωσης. Και κατά τη διάρκεια του μήνα ενδέχεται να βιώσετε σημαντικές αλλαγές στην καριέρα και στην προσωπικότητά σας, κάτι που θα σας βοηθήσει στην αυτοβελτίωση αλλά και στην επανεκτίμηση των επαγγελματικών στόχων. Πιθανόν δε να ασχοληθείτε με φιλανθρωπικές ή ανθρωπιστικές δράσεις, οι οποίες θα σας επιτρέψουν να ξεπεράσετε τυχόν απογοητεύσεις και να καλλιεργήσετε κάποιες ιδεαλιστικές τάσεις. Στην προσωπική ζωή, η αυξημένη ενσυναίσθηση και φροντίδα προς τον σύντροφό σας θα εκτιμηθεί και θα ενισχύσει τη σχέση σας. Αν βρίσκεστε, φίλοι μου, σε προσωπικό έτος με αριθμό 9, ο Οκτώβριος προσφέρει ευκαιρίες επαγγελματικής ανέλυξης και ενίσχυσης της προσωπικής σας ζωής. Αυτός ο μήνας προάγει την διεκδικητικότητα, ενώ οι ηθικές αξίες παραμένουν καθοριστικές. Θα είναι ευνοϊκός μήνας για ρυψοκίνδυνες αποφάσεις, αν και απαιτείται συλλογική προσέγγιση στις εντάσεις. Στη δεύτερη εβδομάδα αναμένονται στιγμές σαφήνειας, δηλαδή του να καλείστε να γίνεστε σαφείς και να πράτετε με σαφήνεια. Στα ερωτικά, οι ελεύθεροι, κυρίως οι γυναίκες, μπορεί να συναντήσουν ενδιαφέροντες ανθρώπους, ενώ οι παντρεμένοι καλούνται να διατηρήσουν την ψυχραιμία τους σε συζητήσεις. Αυτά, φίλοι μου, ήταν οι προβλέψεις για τον Οκτώβριο του 2024. Αν σας άρεσε το βίντεο, μπορείτε να κάνετε like ή να το κοινοποιήσετε στους φίλους σας. Αν σας αρέσουν τα θέματα που ανεβάζω στο κανάλι μου, μπορείτε να κάνετε εγγραφή και αφήστε κάτω σχόλια αν θέλετε να κάνετε κάποια ερώτηση ή κάποιο άλλο σχόλιο. Σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς θα ξαναπούμε την επόμενη εβδομάδα με νέο βίντεο και μέχρι τότε, φίλοι μου, να είστε όλοι καλά. Γεια σας.